Γεια σας και πάλι από το Γυμνάσιο Αλιάρτου. Είμαστε το Γ3 τμήμα και το θέμα της εργασίας μας είναι να αναδεικνύει τα εμβληματικά κτίρια μνημεία της Αλιάρτου. Γνωρίζοντας κάποια στοιχεία για τη μακραίωνη ιστορία της πόλης μας και καθώς καθημερινά κινούμαστε για να έρθουμε στο σχολείο αλλά και σε όλες τις δραστηριότητές μας ανάμεσα σε κτίρια ιστορικής σημασίας, αποφασίσαμε να καταγράψουμε αυτά τα κτίρια και την ιστορία τους, ώστε αρχικά να μάθουμε οι ίδιοι και στη συνέχεια να μεταλαμπαδεύσουμε τη γνώση που θα αποκτήσουμε στους συμμαθητές αλλά και στην τοπική κοινωνία. Στην εργασία αυτή συνεργαστήκαμε όλοι οι μαθητές, μαζί με τις καθηγήτρες πάλι Ιωάννα και πάλι Σμίνα, καθώς και με τις καθηγήτρες Καλογερομήτρου Ευαγγελία, η οποία με την ομάδα της ανέλαβε να καταγράψει στοιχεία της ιστορίας και της παράδοσης Αλιάρτου, και της καθηγήτριας Πανουργίας Σωτηρίας, η οποία με τη δική της ομάδα ψηφιοποίησε το υλικό που της δώσαμε για τα κτίρια. Στην εργασία μας αυτή συνέβαλαν τρεις εξαιρετικοί συντοπίτες μας, οι οποίοι έχουν εκδώσει βιβλία για την Αλιάρτο: η κυρία Κατσιφή Βενετία, ο κύριος Μαζαράκης Αντώνης και ο κύριος Βαρβαρούσης Πάρης, τα οποία καταγράφονται και μπορείτε να βρείτε στις βιβλιογραφικές αναφορές. Επίσης, φωτογραφικό υλικό μας διέθεσαν οι κύριοι Μαζαράκης Αντώνης και Σίμος Ηλίας, τους οποίους ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Ευχαριστίες πρέπει να καταθέσουμε και για τον κύριο Σακυλάρη Νίκο, εργαζόμενο επί 30 χρόνια στον οργανισμό Κοπαΐδας, ο οποίος με περισσή ευγένεια και θέληση μας έδωσε πληροφορίες για τη λειτουργία τόσο των κτηρίων όσο και γενικότερα του οργανισμού. Συλλέγοντας με τον τρόπο αυτό πληροφορίες, τις καταγράψαμε, τις ταξινομήσαμε, περιηθήκαμε και φωτογραφίσαμε τα κτίρια και έχουμε ως τελικό προϊόν να σας παρουσιάσουμε το ακόλουθο βίντεο. Φυσικά, περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα του σχολείου μας, όπου και υπάρχει ολοκληρωμένο το υλικό της εργασίας μας. Απολαύστε το!
Ολοκληρώνοντας την παρουσίαση, θα ήταν παράληψη να μην ευχαριστήσουμε όλο το Σύλλογο Διδασκόντων και τον Διευθυντή μας για τη βοήθεια και την υποστήριξή τους στην προσπάθειά μας. Το λόγο στη συνέχεια έχει η τρίτη ομάδα του σχολείου μας, η οποία θα σας παρουσιάσει την ψηφιοποίηση του υλικού των 2 εργασιών που ήδη παρακολουθήσετε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μπράβο παιδιά, συγχαρητήρια και στους εκπαιδευτικούς σας. Πολύ καλές δουλειές, πολύ καλές εργασίες. Πραγματικά αξίζει να αξιοποιηθούν και από το Δήμο Αλιάρτου Θεσπιαίων, έτσι, γιατί είναι πραγματικά ένας πολύ καλός τοπικός οδηγός της περιοχής για τον επισκέπτη. Να είστε καλά και σας ευχαριστώ πολύ για τη συμμετοχή σας στο συνέδριό μας. Καλή συνέχεια.